سلام مادر. خوبین؟ خوشین؟ ما در یونان هستم. الو سلام. مرزنگ خیر؟ جوړې خیر؟ زه خپله یونان کې یم خطه کړه جوړې. Mambo poa ya mama poa sana. Mama, kedu ka imelo? Anọ m n'obodo Greece. يا ماما ازيك عامله ايه؟ كويس انا في اليونان. انت عامله ايه كويسه؟ شلونك؟ شلون الاحوال؟ هون قالوا لي اتصل فيك عشان نجرب الصوت مع صوت بدون واحد يحكي. وينك انت؟ ايش عم تسوي؟ انت تمام؟ ماشي. سلمي لي على الباقية. اذا في شيء ما في شيء اتصلي فيني قولي لي. ماشي عم بستنى. هون كلهم متجمعين دارومي هون. راح محل هلا بطني بحرس. ماشي. مش مسار معك اتصل. প্রথম আমার সালাম রেন কেমন আছেন মা ভালো আছো আমি ভালো আছি আমার জন্য নামাজ পড়ে দোয়া করি আমি যেন ভালো থাকি মা তুমি কোনো চিন্তা করিবা না আমি আছি তোমার পাশে আমার যতদিন আছি তোমার কোনো চিন্তা নেই আমি তোমাকে মাথায় করে রাখবো মা তোমাকে কখনো কষ্ট দেব না আমি তোমাকে অনেক ভালোবাসি হ্যাঁ তুমি আমার স্বর্গ তুমি আমার বেহেশত তোমার ছাড়া আর কিছু চাই না এই দুনিয়াতে Κάναμε 2 δοκιμαστικές τομές. Τι βρήκατε προηγούμενες φάσεις? Ακριβώς. Έχουμε λοιπόν ένα σκαφί. Ανασκαφή έχουμε. Λεφτά δεν έχουμε. Εντάξει, θα το σπρώξω. Γκριζάρης εσύ μου φαίνεται. Ήταν το μόνο. Το γραφείο αυτή πάντα στο έλεγα. Ακριβώς. Ενώ εμείς οι αρχαιολόγοι πεδίου... Εσείς οι αρχαιολόγοι πεδίου θα είστε πάντα τζόρανοι. Τότε θα χωνέσω. Μόλις περάσει το έτοιμά σου από το ΚΑΣ. Εκεί πάνω βρήκαμε ένα κύωνα σε δεύτερη χρήση. Βγάλαμε μια οικία. Πώς θα πάτε με τον κόσμο? Εντάξει, τα γνωστά. Εδώ που τα λέμε τον άλλο θέλει να φτιάξει το σπίτι του. Και εσύ έρχεσαι και του λες περίμενε πρώτα να γυρίσει ως τη γη. Θες να φάμε μαζί? Όχι, μα θα φύγω κατευθείαν. Μόνος μου είμαι. Και αν έρθω δεν θες? اهلا وسهلا تفضل Ay banu, نشین به روی زانو ماما به باکن حدیث فقط و کرشمه دلم شد چشمه دلم شد چشمه چشمه های های Θα βρέξει. Και εσένα τι σε νοιάζει? Είναι αλήθεια ότι για εσάς τους μουσουλμάνους είναι αμαρτία να σας δει κάποιος γυμνός? Σε ξέρει άλλους Άραβ.
Όχι. Πώς ξέρεις αχέτα? Καλά, έμαθα 5-6 λέξεις. Γιατί? Τι γιατί? Έτσι, να στις πω. Σιγά ρε. Γιατί εμείς ήρθαμε στο τέτοιο χοτέλ. Εσύ πληρώνει 60 ευρώ, εγώ πρέπει δουλεύει 2 μέρες και μισό να βγάλει αυτά τα λεφτά. Και πού να πηγαίναμε? Εγώ ξέρω ένα χοτέλ εδώ στο ίδιο δρόμο, λίγο πιο πάνω. Εκεί πας μέσα 1-2 ώρες και πληρώνει μόνο 10 ευρώ. Και θα φεύγαμε με ψώρα. Ψώρα. Τι είναι ψώρα? Άστο. Έλα σαν αγκαλιά δική μου, έλα μη φοβάσαι. Σου είμαι καλό παιδί. Τι θα πεις στους δικούς σου αν σε ρωτήσουν από ήσουν? Τίποτα. Εμένα 5 ώρα περιμένει αφεντικό. Μπαίνουμε φορτηγό και πάμε πύργο. Έχει δουλειά με πατάτες. Πού να φανταστούν ότι πέρασες τη νύχτα με έναν άπιστο. Εσύ μιλάει, όλο μιλάει. Αυτό κακό. Πολύ κακό. Εσύ φυλαχέρι δικό μου δεν είναι καλό. Εσύ δεν πρέπει κάνει αυτό άλλη φορά. Εσύ πιο μεγάλο από μένα. Εσύ έχει φίλο. Χρόνια πολλά εσύ μαζί με αυτό, αλλά αυτό τώρα φύγει μακριά και δεν έρθει πίσω ποτέ ξανά. Εσύ στεναχωρημένα. Εσύ δεν πιστεύει κανέναν άνθρωπο. Βλέπεις αυλάκι μικρό εδώ. Βλέπεις. Σταματά και μετά πάλι αρχίζει. Θα πάθεις μεγάλο κακό. Άμα θα γίνει καλά. Βλέπεις εδώ. Δική μου σταματά. Εγώ θα ζήσω 40-45 χρόνια. Μ' αγαπάς? Τι λέτε ρε εύκολα αγαπάτε εσείς? Δεν ξέρει τίποτα εσύ. Εγώ σ' αγαπάω. Να ρωτήσω κάτι λίγο. Γιατί εσύ ρωτήσει εμένα θέλω λεφτά. Εγώ πολύ στεναχωρημένο με αυτό. Σε ρώτησα γιατί αν μου λέγεις πως θέλεις λεφτά θα έχεις κερδίσει μόνο το τραπέζι που σου έκανα και θα πήγαινες από εκεί που ήρθες. Δηλαδή τώρα τι κέρδισε πιο πολύ? Τώρα κοιμάσαι σε ένα ωραίο κρεβάτι και επιπλέον με αγαπάς. Λίγο είναι. Αν πω εγώ πάει με λεφτά, εσύ δεν μπορεί πληρώσει εμένα. Εγώ είμαι 20 χρόνων και ωραίο. Εγώ ό,τι θέλω το έχω. Άμα βγω σε δρόμο, 100 έρχονται πίσω και θέλουν εμένα. Εσένα τώρα δεν θέλει κανένας. Εσύ παππού. Εσύ τώρα πρέπει πληρώνει λεφτά. Όχι παππού στα 42. Ναι. 42 παππού. Εμείς σε Αίγυπτο 60-65 πρέπει πεθάνουμε. Έτσι είναι το σωστό. Τι να κάνεις παιδό 65 πια? Έτσι λέει δικό μας Θεό. Τι καλά μου έκρες σήμερα? Δυστυχώς μόνο λογαριασμούς. Κύριε Πέτρο,
Μένω σε αυτό το κτίριο 42 συναπτά έτη. Και ποτέ μέχρι τώρα δεν είχαμε την παραμικρή φασαρία. Καλό θα ήταν αυτό να το λέγατε και στους επισκέπτες σας. Μην μου στεναχωριέστε. Πού ήσουνα? Ξεροσταλιάσαμε έξω. Από πού στο ισόγειο σας άνοιξε? Ναι. Μόλις μας είδε, βιάστηκε να κλείσει, αλλά έβαλα το πόδι μου στην πόρτα. Ποιοι είσαστε? Ρωτάει ο γύρος. Αλβανοί παππού, του λέω, με την ευχή σου. Κοροϊδεύεται, λέει, έτοιμος να πάθει εγκεφαλικό. Όχι, του λέω. Αλήθεια, λέει, αυτοί οι δύο είναι Αλβανοί. Εγώ είμαι Ελληνίδα. Φως, ρε παιδί μου. Άνοιξε να μπει λίγο φως εδώ μέσα. Μα βρίζει η καρδιά μου κάθε φορά που έρχομαι. Κοίτα, εμείς είμαστε καλλιτέχνες ανοιχτού χώρου. Δεν μπορούμε να τα σκοτάω, γεια. Λοιπόν, έχω νέα. Από το Υπουργείο. Από το Υπουργείο. Τι θα φάμε? Η ορχήστρα πεινάει. Θα σε φτιάξω μακαρόνια με σάλτσα. Λέγε. Λοιπόν, τη συναυλία την έχουμε σχεδόν σίγουρη. Το πρόγραμμα με την επαρχία τι έγινε, το κλείσατε? Μένα με ρωτάτε τέτοια πράγματα, εγώ είμαι πιανίστας. 2 πιάτσες μείνανε και κλείνουμε. Το έχουμε αργήσει. Πρέπει να σου το παραδώσω. Είμαι σε φοβερή φόρμα. Είμαι σε φοβερή φόρμα. Αν είχες ένα πιάνο εδώ μέσα, ξέρεις τι λείπει από αυτό εδώ σπίτι? Ένα πιάνο. Πώς γίνεται να μην έχεις ένα πιάνο? Πιάνο, γιατί δεν έχω εγώ πιάνο? Έπαιζε όμως κάποτε ένα όργανο, δεν έπαιζες? Κανονικά θα έπρεπε κάθε σπίτι να έχει ένα πιάνο. Πώς είναι με το καλοριφέρα, ας πούμε, ή με την τηλεόραση. Ή όχι, θα έπρεπε να υπάρχουν πιάνα σε διάφορα σημεία της πόλης και έξω στα πάρκα. Οπότε κάποιος που θέλει, που έχει ανάγκη, που πρέπει να παίξει οπωσδήποτε. Κοίτα. Αυτά τα χέρια θέλουν να παίξουν τώρα, αυτή τη στιγμή. Δεν σε πειράζει να φάμε εμείς στο μεταξύ? Τι μοναξιά. Αλλά και τι πείνα. Είναι υπέροχο. Να πάω στην κυλίτσα σου. Στην κυλίτσα μου να μπεις. Στο σβέρκο μη μου κάτσεις. Είναι τέλειο. Απολύτως τέλειο. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν τέτοια σύλλογοι στον κόσμο και εγώ να είμαι εδώ? Τι κάνω εδώ? Τι κάνω σε αυτή τη χώρα? Ζεις. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Ήρθες εδώ για να ζήσεις. Ένα πράγμα θυμάμαι. Όπου 3χρονο παιδάκι με πέρανε στην όπερα και μου λέγανε «Ισχύα τώρα μην μιλάς». Απ' τα 6 το παιδί έπρεπε να αρχίσει με το όργανο, Μιγγέλ. Για να γίνει μουσικός να βγάλει το ψωμί του με το όργανο. Εδώ δεν γίνεται κανένας μουσικός για να ζήσει από αυτό. Στην Αλβανία μαθαίνουμε μουσική για να μην πεινάσουμε. Εδώ μαθαίνετε μουσική για χόμπι. Εγώ πιστεύω ότι μάθατε αυτή τη μουσική επειδή σας την επιβάλλανε. Αν δεν ήσασταν στην επιρροή του Ανατολικού Μπλοκ και τα πράγματα δεν ήταν τόσο διατεταγμένα, δεν θα κάνατε συμφωνική μουσική. Θα μένετε στην παραδοσιακή. Αυτή σας εκφράζει. Μπούρδες. Και ποιος είσαι εσύ που ξέρεις τι μας εκφράζει και τι όχι? Λαέρτη κόφτο. Ρωτάω. Έχεις ζήσει στην Αλβανία? Όχι. Γιατί μας βοηθάς? Γιατί έτσι γουστάρει. Εγώ δεν ρώτησα εσένα. Δεν πειράζει, σου απαντάω εγώ. Γιατί εκείνος δεν μπορεί? Μπορείς? Μπορώ. Είδες? Εσύ γιατί λες? Γιατί είμαστε νέοι. Είμαστε νέοι και όμορφοι και σ' άρεσαν μαζί μας. Έχει ξεφύγει το άτομο. Ακριβώς έτσι είναι όπως το λες. Πού πας, Μιγγέλ? Είναι αργά. Εγώ ξέρω τι έχει. Φοβάται θα θυμώσει και θα μας παρατήσει. Δεν είναι γι' αυτό. Το ξέρω, το ξέρω. Η Μιγγέλ ντρέπεται για μένα.
Βάλε το μπουφάν σου και πάμε. Και να προσέχετε στο δρόμο. Ναι, παπά. Μπορώ να κοιμηθώ εδώ απόψε. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα τραγικό. Απλώς υποτιμούσα να μην πάω σπίτι. Μπορείς να κοιμάσαι εδώ όποτε θέλεις. Τι τρέχει με το μικρό? Γιατί το λες μικρό? 25 χρονών γαϊδούρι είναι. Επειδή εγώ είμαι μεγάλος. Είναι λίγο φευγάτος. Αλλά τον αγαπάς. Τον αγαπώ. Μεγάλες κουβέντες. Σ' αρέσει? Ναι. Και αυτός? Έτσι λέει. Πρέπει να φύγω. Μέρτ. Ήμασταν λίγο... Είχαμε τρακ. Τι είπε? Να μην χάνουμε τις ελπίδες μας. Μάλιστα. Σε εσένα να αποθέτω τις ελπίδες μου, κύριε, ο μορτολός. Εσύ που τα μάθεις αυτά? Στην Κοζάνη, από τον παππούλη που με βάφτισε. Δηλαδή το πράγμα παίζει σοβαρά ή το είπε για να μας ξεφορτωθεί? Παίζει. Πάμε κερνάω καφέ. Α, όχι. Εγώ κερνάω για το καλορίζικο. Ποιο καλορίζικο? Μετακόμισα σε δικό μου σπίτι. Έλα. Δηλαδή απλώς άλυσα τη σόγια κάτω από τη μάνα μου και κατέβασα εκεί τα πράγματά μου. Και το πιάνο? Το κλειδί το έχω μόνο εγώ και δεν της επιτρέπω να μπαίνει. Περίμενες πολύ? Τώρα πέτω μήνυμά σου. Βρέχεις. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με βροχή. Έχω δουλεύει κάθε μέρα μέσα σε νερό. Εσύ γιατί έξω από σπίτι όλη μέρα? Τα παπούτσια σου είναι μουσκεμα, θα κρυώσεις. Εμείς από Αίγυπτο δεν έχουμε κρύο από πόδια. Εμείς από μικρά περπατάμε χωρίς παπούτσια πάνω σε χώμα. Εγώ όποτε βλέπω εσένα βρέχει. Τελικά του αρέσαμε του τύπου ή όχι? Δεν έχω καταλάβει. Πάλι μου το γυρίσεις. Αλλά έτσι πάνω σε μισορέστα, Ή μου φαίνεται έτσι επειδή είμαι ερωτευμένη? Χουσάμ, τι σημαίνει Χουσάμ? Σπαθί. Πότε τελειώνει αυτό το Ραμαζάνι? Τι ώρα φεύγει το πρώτο τρένο? 7. Κάτι πρέπει να φας. Πώς θα δουλέψεις όλη μέρα χωρίς φαγητό και νερό? Εγώ πρέπει σταματήσει κανένα Ραμαντάν. Να σου πω, δεν είναι κακή ιδέα. Εσύ δεν καταλαβαίνει τίποτα.
Ας. Εγώ τώρα πολύ βρώμικο. Εγώ πρέπει κάνει μπάνιο για γίνει λίγο καθαρό. Αυτό είναι το τηλέφωνο, ένα γείτονα δικό μου σε Άργος. Πάρε με τηλέφωνο. Εγώ κάθε βράδυ μετά από δουλειά περιμένει εκεί. Μ' αγαπάς? Το μπεις σαν Αγκεντίντα. Θα έρθω Αθήνα. Τι έγινε Θωμά? Πώς και από την Αθήνα μισό εβδομάδα? Ήμουν σίγουρος ότι θα σε βρω εδώ. Σε ψάχνω. Δεν σας ήρθε η ειδοποίηση? Το Κάσεν έκρινε το σχέδιο να σκάψει εδώ και 10 μέρες. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με το σπίτι. Ποιο σπίτι? Το δικό μας, ρε Πέτρο. Αυτό που μένεις. Κάποιος από τους δυο μας πρέπει να πουλήσει το μερίδιο του στον άλλο. Θα το κουβεντιάσουμε εδώ. Όχι, απλώς θέλω να το ξέρεις. Αλεξάνδρα, πετάξου πάνω και φέρε το μαχαίρι για το κρέας. Άντε πάνω και φέρε ένα καλό μαχαίρι. Δεν σου ζήτησε κανείς να φέρεις γαλοπούλα. Και τι θα έτρωγαν οι άνθρωποι, παρακαλώ, με το παστίτσιο σου θα την έβγαζαν. Η μητέρα μου την παραμονή της πρωτοχρονιάς έφτιαχνε γουρουνόπουλο με κρέμα γάλακτο. Γουρουνόπουλο. Ναι, θυμάσαι Αλεξάνδρα, και καρυδόπιτα. Έπρεπε να φτιάξω μια καρυδόπιτα. Πρέπει να είναι κανείς ξεμέθιστος για να φτιάξει καρυδόπιτα. Καρυδόπιτα και σαμπάνια. Έβαλα τη σαμπάνια στο ψυγείο. Εσείς εκεί πάνω τι τρώτε την παραμονή της πρωτοχρονιάς? Εμείς εκεί πάνω τρώμε το μικρότερο της παρέας. Επειδή είμαστε λίγο άγρια, ξέρετε. Είναι και που το κρέας μας πέφτει λίγο ακριβό. Στις 12 παρά 5 να ανεβούμε στην ταράτσα να δούμε τα βεγγαλικά, να πάρουμε τη σαμπάνια και να ανεβούμε πάνω. Καλή χρονιά! Μα εγώ το έχω περάσει αυτό το στάδιο κι είναι το σπίτι μου άδειο, βγαίνω νύχτα, κοιμάμαι πρωί. Τραγούδωσα καλά κάποτε, Αλεξάνδρα. Πού πας? Να φέρω νερό. Φέρε και τη σαμπάνια, μωρό μου, την έβαλα στο ψυγείο. Τι ώρα είναι, κοντεύει μεσάνυχτα. Πρέπει να ετοιμαστούμε.
Δεν την κάλεσα εγώ γαμότο μου. Μόνη της κουβαλήθηκε. Έλα τώρα. Ήρθε για να μου χαλάσει τη βραδιά και μου τη χάλασε. Έλα. Ήρθε γιατί. Γιατί με αγαπάει. Μην τρελαθούμε. Γιατί δεν μπορούσε να είναι μόνη απόψε. Απλά την πούλησε ο γκόμενος πάλι. Αλλιώς ήθελα να είναι το πάρτι μου γαμότο. Τι ώρα είναι, τόσο καλή ώρα. Πάμε στην ταράτσα. Παρά 5. Θεέ μου, πρέπει να ετοιμαστούμε. Αλεξάνδρα, πού είναι η σαμπάνια? Τα ποτήρια, πού είναι τα ποτήρια? Δεν θα πιούμε βέβαια σαμπάνια σε αυτά τα ποτήρια. Αλεξάνδρα! Ferme ta gueule, putain! Σας το συγγνώμη, δεν ξέρω τι την έπιασε. Συνήθως είναι ευγενικό παιδί. Αμένα με συγχωρείτε, πάω πάνω να φέρω ποτήρια. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Θα της κάνω μπάνιο και θα την βάλω να κοιμηθεί. Η Μιγγέν. Έφυγε. Και γιατί δεν πήγες μαζί της? Δεν έχει ανάγκη, Μιγγέν. Τι κοιτάς? Τις αγαπάω και τις δύο, τι να κάνω. Τίποτα. Προς το παρόν τις χρειάζεσαι και τις δύο. Αργότερα αποφασίζεις. Δεν πιστεύεις. Η Αλεξάνδρα δεν ξέρει για τη Μιγγέν. Ναι, Μιγγέν. Η Μιγγέν είναι άλλα. Η Μιγγέν με ξέρει σαν τη μάνα μου. Είσαι τυχερός άνθρωπος. Δύο γυναίκες, δύο μανάδες. Μια μάνα έχω. Η Μιγγέν. Και άλλη. Η άλλη έγινε αέρας. Μαγνητικά ρευστά που με περιτυλίγουν. Η μάνα μου με γέννησε στα 17 της. Γι' αυτό με μισεί. Βλέπω το καθιερώσαμε. Μου φτάνουν τα ντουμάνια. Aujourd'hui, maman est morte. Ou peut-être hier. Je ne sais pas. J'ai reçu un télégramme de l'asile. Πού πας τέτοια ώρα? Να δω λίγο τον κόσμο. Νυχτιάτικο. Τώρα πια και τη νύχτα βλέπω. Συγγνώμη. Καλή χρονιά.
Άμα δεν μιλήσεις καθόλου σήμερα πριν από το χρονιά, δεν θα μπορείς να μιλήσεις όλο τον χρόνο. Έτσι λέμε εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Έλα, μανά. Καλημέρα. Καλή χρονιά. Καλά, καλά. Μαγειρεύω. Ατζέ μου. Έβαλα κανέλα. Όχι, με ένα φίλο. Δεν τον ξέρεις. Χουσάμ. Από την Αίγυπτο. Εντάξει, εντάξει. Δώσε τις ευχές μου στον πατέρα. Χουσάμ. Εντάξει, θα το της πω. Η μάνα μου σου στέλνει τις ευχές για τον καινούριο χρόνο. Και πού ξέρει εμένα. Η Γιουνέν θέλω να ζήσει μόνο για τραγούδια που έχει. Εσύ που ήσουν όλο το βράδυ. Με αφεντικό σε μπουζούκια. Τι να κάνω, να λέω όχι. Εσύ που ήσουν μέχρι 4 πρωί. 2 Αλβανούς και μια Ελληνογαλλίδα. Το χειρότερο άνθρωπο πάνω σε ντουνιά είναι πρώτα Ισραήλ και μετά Αλβανό. Είναι μια παρέα νεαρών μουσικών που τους βοηθά να δίνουν συναυλίες. Θα τους γνωρίσεις. Είναι καλά παιδιά. Τι θέλουν αυτοί οι άνθρωποι από σένα. Είναι φίλοι μου. Αυτοί είναι φίλοι γιατί θέλουν κάτι. Όλοι κάτι θέλουν. Εσύ δεν θέλεις. Εσύ τώρα πήγαινε. Καλύτερα εγώ σένα μην βλέπω ξανά. Εσύ μην τηλεφωνείς σε μένα ποτέ. Εγώ Άργος, εσύ Αθήνα, μακριά. Εσύ έχει πολύ φίλους, δεν έχει ανάγκη εμένα. Εγώ σε Άργος τώρα πεινάω. Πεινάς ή πονάς. Εσύ δεν ξέρει την αγάπη. Εσύ τίποτα δεν ξέρει. Ένας Αλβανός δεν έφυγε, Μιχαήλ. Ρίχτου. Σχολάσανε οι μάγκες που κρατάγανε την πλατεία Βάθης. Τα μπουρδέλα, τα μαγαζιά, την προστασία. Πού είναι ο Σουκλάκος, ο Σαλονικιός, ο Παΐρης. Ο Ροχάμις ήταν ο τελευταίος. Σπατσάρανε. Τους έφαγε η αστυνομία και ανέλαβε του λόγου της με τσιράκια τους Αλβανούς. Αλλά λίγα είναι και αυτονότα τα ψωμιά τους. Θα τους την κάνουν, όπως την κάνα στον Καραϊσκάκη, στον Ανδρούτσο, στον Μπότσαρη. Έμπαινε, Μιχαήλ. Πες μας κι άλλα. Τι καταλαβαίνετε εσείς οι ανιστόρητοι από αυτά. Έχεις το σόι σου, Νίκο, η Μαρία. Όχι. Το ξέρα. Ένα χρόνο που σε έχω κι αλάρι, ήξερα ότι είσαι καλός άνθρωπος. Κακό πράγμα η μοναξιά. Αλλά άμα είσαι από το Θεό σημαδεμένος να είσαι μόνος, δεν γίνεται τίποτα. Το ξέρεις ότι ο Ευαγγελιστής Μάρκος είναι κουτσός. Ο Ευαγγελιστής Μάρκος, όχι, δεν το ξέρω. Το είδα όνειρο. Στην Καστέλα, κάτω στη θάλασσα, να ψαρεύει και κούτσερε. Μετά την έψαξα και βρήκα ότι πράγματι είναι κουτσός. Η Καστέλα δεν θα πάθει τίποτα ποτέ. Εκεί να πας για καφέ.
Αφήστε τους. Είναι δικοί μου. Ξέρεις, από σήμερα αρχίζουν να τυπώνουν τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Θα χυθεί αίμα. Και ξέρεις, το πρώτο αίμα γλιστρά και ζητά κι άλλο αίμα. Κανείς δεν θα ξεφεύγει πια. Θα ξέρουν ανά πάσα ώρα και στιγμή που είσαι και τι κάνεις. Μόνο στο όνειρο δεν θα μπορούν να πούν οι καριόλιδες. Το όνειρο θα είναι δικό σου. Τη μεγάλη πυρκαγιά στην ορεινή Ηλία την είδα όνειρο. Σηκώθηκα λαφιασμένος, πρωί-πρωί, χαράματα. Μου λέει, μάνα, πού πας? Της λέω, φεύγω. Πάλι όνειρο είδες, μου λέει. Ναι, της λέω. Θα καεί το σπίτι. Εσύ θα σωθείς. Θα καούν όλα, μόνο το μοναστήρι θα σωθεί. Κατεβαίνω στην Πάτρα. Πάω σε ένα εστιατόριο στο λιμάνι. Του λέω μια φασολάδα άσπρη, με λάδι και λεμόνι. Ένα κρεμμύδι και ένα παστό. Μου λέει, καλοκαιριάτικα θα λυσάξεις. Του λέω, φέρτα και μη σε νοιάζει. Τα φέρνει. Τα τρώω κατά καλό καιρό, ντάλα μεσημέρι, γίνομαι λούτσα στον υδρότα. Φέρνω την πόλη άνω κάτω. Φτάνω στο σταθμό, μπαίνω στο λεωφορείο για την Αθήνα. Στο δρόμο έβλεπα όλη την Πελοπόννησο να καίγεται. Στην Αθήνα έμαθα ότι σώθηκε η μάνα και το μοναστήρι. Την ώρα που ήρθα άλλαξε η φάτσα σου. Έφυγε η στεναχώρια σου. Σ' αρέσουν αυτά που σου λέω. Το ξέρω, με περίμενες. Κι εγώ ήμουν σίγουρος ότι θα σε βρω. Τα παιδιά τους μετανάστες δεν τους αφήνεις να κάθονται. Να κάθονται. Ποτέ. Να έρχονται, ναι, αλλά να κάθονται όχι. Εσύ δεν θα φύγεις? Σε λίγο. Μην την ψάχνεις. Από αυτή την πλατεία δεν θα περάσει κανείς. Κάν' την από εδώ. Γύρνα σπίτι σου και περίμενε. Σκάψε με ένα καταπληκτικό θαλαμοειδή, ο οποίος είχε ένα νεκρό μόνο. Χωρίς ίχνος από κόσμο, χωρίς κανένα ίχνος από ρούχο, χωρίς κανένα δώρο απολύτως και χωρίς επανάληψη τα αφήσει στον ίδιο τάφο. Μεγάλος τάφος με έναν άγνωστο στρατιώτη. Έναν άγνωστο νεκρό ακτέριστο. Αυτόν ή δεν τον αγαπούσαν ή δεν τον ήξεραν ή τον φοβούνταν και τον θάψανε γυμνό. Με τον ίδιο τρόπο θαύουμε και σήμερα. Μπορεί να μην βάζουμε δώρα στο φέρετρο, αλλά κάνουμε κάτι άλλο. Οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιες ενοχές, τα ίδια συναισθήματα, κατάλοιπα σε τάφους. Η τάφη είναι τόσο ζωντανή, σαν να τους βλέπεις να μιλάνε, είναι καταπληκτικό. Έλα, σε αφήνω τώρα. Αν θυμηθώ τίποτα άλλο, θα σου τηλεφωνήσω. Δεν μπορώ να είμαι άλλο μακριά. Εγώ αγαπώ πολύ εσένα, δεν καταλαβαίνει. Θα μείνω εδώ μέχρι βρω μια δουλειά. Και μετά θα πιάνω ένα δωμάτιο κοντά εσένα. Θέλω να ξέρω τι κάνεις. Δεν μπορώ να είμαι εγώ Άργος και εσύ Αθήνα. Δεν κοιμάμαι όλη νύχτα. Εσύ δεν ξέρει, αγάπη. Εγώ ξέρω. Εμείς τότε παντρευόμαστε για το ψηλό. Πώς αλλιώς θα ζούσα? Είμαστε άτυχες. Αν ζούσα τώρα, δεν παντρευόμουν με τίποτα. Θα γύρισα όλο τον κόσμο. Άνω κάτω θα τον έκανα. Σε όσα μέρη έχω δει στην τηλεόραση, θα πήγαινα. Εμείς και ξύλο φάγαμε και κουβέντα δεν μπορέσαμε να πούμε στον άντρα. Και τώρα στα γεράματα τον πιάσαν οι αγάπες. Ζηλεύει, λέει, γιατί τον αφήνω μόνο. Κοίταξε τον, νερέγγισε. Εάν δεν πάρει τα γράμματα από τον ταχυδρόμο, δεν λέει να ανέβει στο σπίτι. Δώσ' μου τις, γιατί αν δει ότι τις κουβαλάς θα έχω και ζήτες. Μην ψάχνετε άδικα. Δεν πέρασε ο ταχυδρόμος. Κύριε Πέτρο, ξέρετε καράτε? Να μάθετε.
Πότε θα φτιάξεις κανένα αραβικό? Δεν είναι καλό. Καλό είναι ρε παιδί μου, αλλά σουφλέ. Φτιάξεις κανένα δικό σας μια μέρα. Εγώ πρέπει να μάθω φαγητά από Ευρώπη. Εγώ άμα γυρίσω στο χωριό δικό μου θα κάνω ρεστοράντ. Κατάλαβα. Εσύ πρέπει να μάθεις εμένα ελληνικά καλά. Εγώ θα μάθω εσένα ελληνικά, εσύ θα μάθεις εμένα αραβικά. Γιατί? Τι θα πει γιατί? Τι θα τα κάνει? Εσύ δεν χρειάζεται αραβικά. Εσύ έχει ένα μικρό σου τζαντά. Καθαρό. Πού βγαίνει ήλιο? Allahu Akbar. Πού πας, έξω νύχτα? Έχουμε και δουλειές, ξέρεις. Η δουλειά είναι πρωί, τώρα είναι νύχτα. Πρέπει να συναντήσω έναν συνάδελφο. Να τον δεις πρωί. Θα σου λέω μια ιστορία. Θα σου λέω που εγώ έφυγα από Αίγυπτο και πήγα σε Όρντο. Γιατί γελάς? Γιατί γελάς? Ξέρεις να πουλάς. أنا وجدت كلمة أمي أنت عمري أنت عمري. Δεν έχει τίποτα προσωπικό μαζί σας. Φυσικά. Αρκεί να μην σε βλέπουμε και να μην σου μιλάμε. Πώς την ευχή τριγυνάει όλη μέρα. Θα μείνετε μαζί τελικά. Υποτίθεται ότι ψάχνει για σπίτι και για δουλειά. Γιατί δεν του παίρνεις ένα κινητό να ξέρεις ανά πάσα στιγμή που βρίσκεται? Τρόπος του λέγει δηλαδή. Φύγε τώρα. Καλά. Δεν θα ξαναπώ λέξη για τον άραβά σου. Φύγε, έχω δουλειά. Γλέντισε το. Αλλά να σε βλέπουμε που και που. Πάντως, αν το μετανιώσεις, εμείς Μεγάλη Πέμπτη φεύγουμε για Καλαμάτα. فکر داری زراعت میکنی منم پودم منو با این درخت کاشتی سخت ها Τι έγινε? Άκουσα μου. Θέλω να παντρευτούμε. Να πάρεις δαχτυλίδια.
Τι? Εσύ φωνάξε το φίλο σου. Κάνουμε γιορτή και βάλουμε δαχτυλίδια. Εσύ δεν πάει με κανένα άλλο πια. Και εγώ σκίσω, κάνω κομμάτια όλες αυτές τις φωτογραφίες που εσύ έχεις εδώ μέσα. Εσύ είσαι μουσουλμάνος και εγώ χριστιανός. Πώς θα παντρευτούμε? Δεν είναι δύσκολο γίνεις Μουσλίμ. Το έχω ρωτήσει τη μάνα μου σε τηλέφωνο. Εσύ έρθεις μαζί Αίγυπτο. Σημαίνει Σκαντερέγια και εγώ έρχομαι, βλέπω σένα. Θα φύγω για λίγες μέρες. Θα πάω στο χωριό. Μπορείς να μένεις εδώ μέχρι να γυρίσω. Γιατί θα φύγεις? Με περιμένει η μάνα μου. Της υποσχέθηκα πως θα πάω για Πάσχα. Λες ψέματα. Εσύ θα φύγει, δεν θέλει να είναι μαζί μου. Στρατή, τι έχουμε? Ένα σκαφί. Πού είσαι, βρε Θηρία? Πώς βρέθηκες εδώ? Εγώ, εσύ πώς βρέθηκες εδώ από το Μόναχο? Είναι το πρώτο πράγμα που μου είπε η μάνα μου μόλις με είδε. Το κοιμάσαι μέσα στα χαλάσματα είναι το θέμα του χωριού, το ξέρεις φαντάζομαι. Το ξέρω. Όπως ξέρω πως κάθε μέρα μου φέρουν και ένα πιάτο θεή. Σου λέει άντρας, είναι μοναχός του, είναι που να ξέρει να μαγειρεύει. Στην πραγματικότητα θέλουν να μάθουν γιατί δεν είναι μαζί μου η γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Αυτό τους απασχολεί. Πώς και αποφάσισες να φτιάξεις το σπίτι? Τι είναι αυτό? Βιβλίο δικό σου. Είναι το πρώτο μέρος μιας θριολογίας με θέμα τις κλειστές κοινωνίες μέσα από 3 εγκληματικές ενέργειες. Στην Ελλάδα. Φυσικά. Αυτή είναι η πρώτη ιστορία. Τσεκούρι λέγεται. Διαδραματίζεται το 1944 και είναι η δολοφονία μιας κοπέλας από τον ίδιο της τον πατέρα που την έπιασε να πηδίεται. Ο πατέρας δικάστηκε 5 χρόνια, βγήκε σε 6 μήνες, επέστρεψε στο χωριό και για χρόνια αποτέλεσε το φόβητρο των νεαρών πολισιών. Αναρωτιέμαι σε ποια γλώσσα ονειρεύεσαι. Την Ελλάδα, για να την ανακαλύψεις, πρέπει να φύγεις μακριά της. Δεν ξενιτεύεται όποιος ή όποιος. Πέρα από τη φτώχεια και την πολιτική υπάρχει μια προδιάθεση για την ξενιτιά. Όπως για την φυματίωση. Άλλοι την αρπάζουν και άλλοι όχι. Τα παιδιά σου τα έρθουν καθόλου? Η μεγάλη μετανάστευσε με τον κόμενο στην Ισπανία. Και η μικρή πηδείται σαν λυσασμένο δεξιά και αριστερά. Τα χωράφια μου θυμίζουν τους πέρχους. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από τις μνήμες μας. Λέω να την αράξω στο χωριό. Που είδε σαν εφιάλτης. Εσύ πώς θα πας? Πάντα ελπίζω ότι θα ανακαλύψουν ένα σύλλητο τάφο. Παρθένο νεαρού. Τι την ήθελες στην οικογένεια? Ξεχνάς πως δεν είχα ποτέ οικογένεια. Δεν κουράστηκες πια, Βασίλη? Να κουραστώ? Γιατί να κουραστώ? Από πόσο χρόνο δουλεύεις? Φτάνει. Από τα 12.
Θα το βρούμε καμιά μέρα κάτω από κανένα δέντρο. Γιατί άσχημα θα είναι. Βάλτε και λίγο αλάτι, εμείς δεν βάζουμε πια. Είδες, έσφαξε τον πετεινό των σιτευτών για το γιο της. Κάντε και κάνα σταυρό, με ρεσπούνε. Ευλόγησον δέσποτα την βρόσιν και την πόσιν των δούλων σου. Γιατί ο μένα νερ δεν χρεωστεί να καλύπτει την κεφαλήν αυτού, επειδή είναι εικόν και δόξα του Θεού. Η δε γυνή είναι δόξα του άνδρος. Μην κοροϊδεύετε. Δεν κοροϊδεύουμε. Έτσι θυμόμαστε τον καιρό που ήμασταν άγγελοι. Άγγελοι ήσασταν, τι ήσασταν. Όλα τα παιδιά άγγελοι είναι. Ήταν ένα οικοτροφείο για αγγέλους. Ο πρωτοσύγγελος πέθανε πέρσι το Μάρτιο. Αναρωτήθηκε άραγε ποτέ πως δεν υπάρχει Θεός. Άμα όμως δεν ήταν το οικοτροφείο, γράμματα δεν θα μαθαίνατε. Αυτό είναι αλήθεια. Παναγιά μου, το ξέχασα, μωρό μου. Σε πήρε τηλέφωνο εκείνος ο Αμπντουλάχ. Φουσάμ το λένε, ρε μαμά. Όπως τον λένε. Είπε να τον πάρεις. Τι τους θες τους μουσουλμάνους? Γιατί, Βασίλη? Να πάρεις ένα ψυχοπαίδι δεν είναι κακό. Έλα να σε φιλήσω. Γεια. Για να σε δω. Βρήκα δουλειά σε Κάβα. Το βράδυ. Σου φέρα τον ταξιάρχη. Πού να τον βάλω? Ρώτα τον σε ποιο δωμάτιο θέλει να μένει και βάλ τον εκεί. Γιατί σ' άφησε η μάνα σου τόσο μικρό να φύγει στα ξένα? 17 χρονών μικρό. Εγώ είμαι το πρώτο παιδί. Εγώ πρέπει να φέρω λεφτά σπίτι. Και αν πάθαινες κάνα κακό? Αυτό μόνο Allah ξέρει. Ο νεομάρτης Αχμέτ παρουσιάζει δύο ιδιάζουσες μαρτυρίες. Αφενός μεν ασπάστηκε τον χριστιανισμό και την ορθοδοξία, προερχόμενος από τον μωαμεθανισμό, άκουσες? Σαν και σένα ήταν τούτος. Γεγονός που συνέβη σε ελάχιστες περιπτώσεις, μάλιστα, όταν το έθνος μας ευρίσκεται υπό το τουρκικό ζυγό και ο μωαμεθανισμός ήκμαζε δια του φόβου στην Ασία αλλά και στην Ευρώπη. Τόσα χρόνια έχει να δει τη μάνα του. Φυσικό είναι να κολλήσει πάνω της. Δεν είναι αυτό. Αλλά Το ότι το γνώρισα στη μάνα μου αποτελεί γι' αυτόν επιβεβαίωση της σοβαρότητας της σχέσης μας. Ένα είδος άτυπο αραβώνα. άντε η ώρα καλή. Δεν είναι καθόλου αστείο. Η μάνα σου τι λέει για όλα αυτά? Αυτό δεν θα το μάθω ποτέ. Άκουσε τι είδα. Περπατούσες, λέει, μες στο χωριό, γυμνός, τσιτσίδι. Παναγιά μου, λέω, γε μου, τι κάνεις εκεί πέρα? Πού πας έτσι? Εσύ τίποτα δεν άκουγες? Και δώσ' του βόλτες μες στην αγορά. Άρναμος μου ήρθε. Αλλά ευτυχώς κανένας δεν σε έβλεπε. Περπατούσανε δίπλα σου, σου μιλούσανε. Αλλά ευτυχώς κανένας δεν έβλεπε τη γύμνια σου. Έτσι ησύχασα και ξύπνησα. Μαμά, τον αγαπάς τον μπαμπά? Τον αγαπώ. Γιατί να μην τον αγαπώ? Με αυτόν σε έκανα. Να προσέχεις. Και όπως είπαμε, σας περιμένω στο χωριό. Τσάλα το καλοκαίρι. Άντε πήγαινε, μη σε πάρω μαζί μου.
Σταύρος. Σε περιμένω στην Κρήτη. Σ' αγαπάω. Ξέρω, εσύ όχι νεύρα με Χουσέν. Όταν έφυγες ήταν έχω πολύ μεγάλη στεναχώρια. Εσύ δεν παίρνεις τηλέφωνο. Εγώ το βράδυ πάω σίνεμα σεξ. Τι να κάνω, συνέχεια μόνος. Λέω μουσική, μετά φαγητό, μετά τηλεόραση, μετά ύπνος. Σίνεμα σεξ βρήκα Σταύρο. Αυτό έχει ξενοδοχεία στο Κρήτη. Αυτό έχει δουλειά για μένα. Γιατί δεν πας? Δηλαδή μέχρι στιγμής έχεις. Το πρώην αφεντικός του θα το βρει. Ασχολείται με την πράσινη κάρτα σου και που μάλλον είναι στο πετρεμένη άκρη από το δαχτυλίδι που φοράς. Το Σταύρο που σε αγαπάει και σε περιμένει στην Κρήτη. Εμένα που με αγαπάς και μένει σπίτι μου. Και δεν ξέρω ποιους άλλους ακόμη. Εντάξει. Εσύ μιλάει σαν μαχαίρι. Εγώ όμως άμα ήταν θέλει, έχει τώρα πολλά λεφτά. Εγώ φύγει από το Άργος και εκεί αφήσει όλους τους φίλους για να έρθει εδώ σε σένα. Ξέρεις τι λένε τώρα αυτοί? Αν δεν θέλουν βλέπουν εμένα. Δεν ξέρεις τι είναι για έναν Άραβας να μένει μαζί με έναν Έλληνα. Αυτό είναι πολύ, πολύ κακό. Αυτοί τώρα για μένα λένε πολύ κακά πράγματα. Αυτοί τώρα λένε εμένα άρα. Εσύ δεν ξέρεις Άραβ καλά. Εσύ τίποτα δεν ξέρει. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι πρέπει να αρχίσεις να ψάχνεις για σπίτι. Γιατί μεταξύ όσο θα μένεις εδώ θα συμμετέχεις στα έξοδα. Μισά-μισά. Θέλω να κάνω την καρδιά μας ένα. Τι λέει τώρα? Τι σε νοιάζει? Πες μου τι λέει. Εμείς στα παραβία δεν έχουμε μυαλό. Γιατί άμα ήμασταν όλοι μαζί ένα σε μία γραφιά, όλο το ντουνιά θα ήταν δικό μας. Αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λέει το Κοράν. Αλλά εσύ δεν πιστεύεις σε Θεό καθόλου. Πώς γίνεται να ζεις και να μην πιστεύεις σε Θεό? Ο Σαμιτίδικος Θεός είναι ο καλύτερος. Γιατί είναι ο τελευταίος. Αυτός βλέπει τα παλιά και έρχεται και λέει την αλήθεια. Ναι, αλλά βλέπει και εσένα που δεν κάνεις άλλα. Γιατί δεν κάνεις άλλα πια? Εγώ δεν μπορώ να κάνω άλλα. Εγώ τώρα βρώμικο. Πολύ βρώμικο. Γιατί, επειδή κάνουμε έρωτα? Ναι. Τι έγινες? Σε περίμενα την Τετάρτη. Είχα δουλειά. Δανίλη Ναούμη. Είστε για ένα καφέ? Στο σπίτι μου. Δεν μένω μακριά. Γιατί όχι? Μου είναι αδύνατο να μείνω μέσα στο σπίτι με τα ρούχα που κυκλοφορώ έξω. Βάλε το μπουφάν σου. Πρόσεξες πως δεν ακούγεται απολύτως τίποτα εδώ μέσα. Πράγματι, έχεις καλή μόνωση. Ξέρεις, έχω πρόβλημα με τους ανεπαίσθητους ήχους. Ένα κομπρεσέριο θόρυβος από το δρόμο δεν με πειράζει. Αλλά ο ήχος από ένα περιστέρι, παραδείγματος χάρη, ειδικά την περίοδο που γαμιώνται, μπορεί να με ξενυχτήσει. Στο ντουλάπι έχει κροασίνια. Είναι ακριβό και ζώρικο. Αλλά καλό παιδί. Δεν κινδυνεύεις. Τον ξέρεις καλά, φαίνεται. Και εγώ και όλοι μου οι φίλοι. Τι έγινε ο καφές? Εσύ να περιμένει. Τι λέει αυτό για μένα? Λέω ότι πήρες μέχρι και τον Παπανικίτα που ήρθε να μου κάνει ευχέλαιο. Φέρε τον καφέ. Εγώ πήγα με παπά για να δείξω αυτό ότι δεν είναι κανένα φίλο.
Και όλοι που έρχονται σπίτι του έρχονται για λεφτά δικά του. Και μετά ήθελα να δω πώς είναι σεξ με παπά. Αλλά όπως είναι Θεό δικό σας, έτσι είναι και το παπά δικό σας. Ώστε αυτή ήταν η δουλειά στην Κάβα. Σαν καμιά μέρα θα σε πνίξουν τα ψέματα. Εγώ λέω μόνο άσπρα ψέματα. Τα μαύρα ψέματα είναι αμαρτία. Δηλαδή, για πες ένα μαύρο ψέμα για να καταλάβω. Να λέω ότι αγαπάω εσένα και να μην αγαπάω είναι μαύρο ψέμα. Το μαύρο ψέμα δεν το λέω ποτέ. Εσύ ποτέ δεν είπες εμένα ότι αγαπάς. Δεν είμαι καν σίγουρος ότι είσαι από την Αίγυπτο. Εγώ από Αίγυπτο. Μαμά δικό μου είναι από Τουρκία. Μολδαβία. Μολδαβία, Ουκρανία μπορεί. Σε 10 μέρες φεύγω. Πού πας? Στη Λβόα, στην Ουκρανία, μέσω Βαρσοβίας. Το είδα όνειρο πριν 20 χρόνια. Ότι σε ένα παγκάκι μπροστά σε εκκλησία θα συναντηθώ με το μεγάλο έρωτα της ζωής μου. Τη μέρα που συμπληρώθηκαν ακριβώς τα 20 χρόνια ήρθα και τη βρήκα. Με περίμενε στο παγκάκι. Πήγα ίσα πάνω της και της μίλησα. Τρελάθηκε. Κι εγώ μου λέει σε περίμενα. Κι εγώ σε είχα δει όνειρο. Είχε έρθει από την Ουκρανία για πάρτι μου. Πώς τη λένε? Λιούμπα. Εγώ τη φωνάζω αγάπη. Θα πάω να τη βρεις στην Ουκρανία. Ναι, στη Λβόα. Πολύ όμορφη πόλη. Είναι σε κάμπο. Χτίστηκε από το Λέοντα, τον Ίσαυρο. Ωραίο μέρος. Βουλιάζει ένα πόντο κάθε χρόνο, ξέρεις. Εκεί ζει η αγάπη, με το γιο της. Τους βγάλω βίζα, με περιμένουν. Θα τους φέρω εδώ. Θα ζήσω μαζί τους άλλες 465 μέρες και μετά θα πεθάνω. Το είδα όνειρο. Αύριο θα πάρω τα εισιτήρια. Θα σου πω ένα μυστικό. Στη Λβόα δεν πάω μόνο για την αγάπη. Εκεί σε ένα πηγάδι είναι το σκήνωμα του Αγίου Νικολάου. Όχι όλο. Ένα χέρι είναι στη Βουλγαρία. Και ένα πόδι είναι στην Αγγλία, στο Λονδίνο. Να δεις, δεν θυμάμαι σε ποια εκκλησία. Πρέπει να κατέβω να το πάρω γιατί αλλιώς θα βουλιάξει όλη η πόλη. Γι' αυτό πάω. Στις 8 δεν είχαμε πει. Αχ, Θεέ μου, ναι. Είμαι ασυγχώρητος. Να έρθω μια άλλη ώρα. Όχι, όχι. Μόνος μου είμαι. Έλα. Σε πειράζει να τελειώσεις μόνος σου? Μου ήρθε ζωντανό. Τσάι. Σε ακούω. Χρειάζομαι ένα δάνειο. Καταναλωτικό. Στεγαστικό. Μην μου πεις πως δεν έχεις δικό σου σπίτι ακόμα. Έχω μισό. Και πρέπει να πάρω το άλλο μισό. Οι εξαδιαιρέτου συμφωνίες οι χειρότερες. Κληρονομιά. Φίλος. Κατάλαβα. Για πόσα χρόνια σχέση μιλάμε? Βάλε 12. 12 χρόνια με έναν άνθρωπο. Αυτό ακούγεται σαν τιμωρία. Πες μου ύψος. 40.000 ευρώ. Παίρνα αύριο από την τράπεζα να τα πάρεις. Μπορούμε να σας απασχολήσουμε λίγο? Με θέμα? Την αγάπη. Για την αγάπη του Θεού θα θέλαμε να σας μιλήσουμε. Πώς σας λένε? Ιωάννης και Ματθαίος. Ιωάννη, θα σε περιμένω αύριο στις 7. Τώρα έχω δουλειά.
δεν τον κάνεις? Αν την έχει μεγάλη, δεν τραβάω ζόρι να γίνω βαπτιστής για ένα διάστημα. Φτάνει πια αυτό το τραγούδι. Τι έχει το τραγούδι? Όλα τα αραβικά τραγούδια μιλάνε για κρέας και ντολάρ. Και όχι για αγάπη και πατρίδα. Δηλαδή αυτό τι λέει? Έλα θείο Μάρ. Έλα στο σπίτι μας να φας κρέας. Αυτό λέει. Καινούργιο. Ημερών. Προελεύσιμος. Κουρδάκι. Κίνδυνος για σφάξιμο. Λιμένο και με προσόντα. Κέρασε το να το προλάβουμε. Λοιπόν, 3 μέρες κουραζιέρα στον ήλιο. Με διανυκτερεύσει πάνω στο ποταμόπλιο. Λουξόρ, Έτφου, Κομόμπο και καταλήγω Μασουάν που μένουμε τις άλλες 7 μέρες. Με 5 λίρες έχεις όποιον θες και ξέρεις, νούβιο κάτω από 2 μέτρα δεν βρίσκεις. Νείλος, έρημος, φελούκες, Βεδουίνοι, παράδεισος. Τι κόλαση? Τι πρόβλημα έχεις με την κόλαση? Κανένα. Δεν θα πληρώσεις μία. Έχω την προσφορά από το γραφείο ταξιδίων με πελάτη μου. Και γιατί θέλεις εμένα? Δεν έχεις κανέναν άλλο να πάρεις μαζί σου? Δεν έχω. Περιμένω την απάντησή σου για το Ασουάν. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Είναι κρίμα να φεύγεις μόνος απόψε. Δεν είμαι μόνος. Το ξέρω. Εσύ έχεις στο σπίτι σου το Χουσάμ. Το Χουσάμ δεν τον ξέρω από τον μπαρ. Από το σπίτι του Δανιήλ τον ξέρω. Οι Άραβες δεν είναι καλοί άνθρωποι. Έχεις δει ποτέ σου κανέναν Άραβα να σε κοιτά στα μάτια? Ποτέ. Κανένας. Να μην εμπιστεύεσαι κανέναν Άραβα. Ναι, αλλά το Κοράν είναι γραμμένο στα αραβικά. Εμείς έχουμε ανάγκη τα αραβικά μόνο για το Κοράν. Και τα ελληνικά? Πού μου να τα μιλάς τόσο καλά? Εμείς είμαστε αδέρφια. Ο μεγάλος Αλέξανδρος το μέρος που αγάπησε πιο πολύ ήταν το Κουρδιστάν. Εσύ είσαι αρχαιολόγος. Εγώ μπορώ να σου φέρω πολλά παλιά πράγματα από το Κουρδιστάν. Είσαι μονίμως πιο δυνατά από ό,τι πρέπει. Είμαι όσο πρέπει να είμαι. Κοίτα εδώ και καταλαβαίνετε, είναι σύνολο. Είμαστε όλοι ίσοι. Ίσοι, αν σου θυμίζει τίποτα αυτή η λέξη. Εσύ που έρχεσαι και από ένα σοσιαλιστικό παράδεισο. Ας κάνουμε ένα διάλειμμα. Τι θα φορέσουμε, φούστα παντελόνι? Εγώ πάντως λέω να φορέσω παντελόνι. Εσύ πρέπει να βρεις κοστούμι, μπορείς? Ρωτάω, έχεις κοστούμι? Δεν ρωτάς αν έχω, ρωτάς αν μπορώ να βρω. Λοιπόν, Θα ζητήσεις από τους φίλους σου να δανείσουν ένα κοστούμι στο Λαβανό.
Κόφτεις μαλακίες και σταμάτα να παιδιαρίζεις. Δεν θα τα αντεύω και εσένα τώρα. Έχεις ή δεν έχεις? Έχει. Ορίστε. Απλό είναι. Μια απλή απάντηση θέλω να πάρει ευχή. Δεν μπορείς να απαντήσεις απλά! Ανέβα να τελειώσετε την πρόβα σας. Δεν κάνω κέφι. Κανείς δεν κάνεις κέφι, είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Πρέπει να βγάλω το κοστό. Πού ήσουν το πρωί? Στη δουλειά. Ποια δουλειά? Βρήκες δουλειά? Ναι, σε βιοτεχνία. Κάνει ρούχα. Αυτά τα λεφτά θέλω να είναι καθαρά. Να τα στείλω στη μάνα μου να πάει στη Μέκα. Η μάνα το θέλει πολύ να γίνει χάτζα. Κλείστε τις πόρτες. Και μην απαντάς στο τηλέφωνο, θα απαντάω εγώ. Έχω δώσει αυτόν τον αριθμό. Θα μείνω εδώ απόψε αν χρειαστεί. Όποιος μπει μέσα σε αυτό το σπίτι θα σωθεί. Και αυτός θα σωθεί. Καίγεται η Καλιφόρνια, λέει. Ο μισός πλανήτης καίγεται αυτή τη στιγμή. Δίναμε στην τηλεόραση να δεις για πόσες καταστροφές θα μιλήσει. Τα χειρότερα πράγματα θα γίνουν σήμερα. Αυτή τη νύχτα. Κάτσε. Ο πόλεμος στην Αλβανία έχει αρχίσει. Το άκουσες αυτό? 3 μέρες θα κρατήσει. Πες μου ποιοι θες να σωθούνε. Εγώ έχω δύναμη Θεού, γιατί κατέχω τις πληροφορίες. Και μπορώ να επικοινωνώ με το δικό μου ψηφιακό πνευματικό κύκλωμα που δεν το πιάνουν ούτε οι πιο ευαίσθητοι δείκτες CIA. Στον πόλεμο του κόλπου ένα τέτοιο σύστημα εφάρμοσε η Αμερική και έγινε απρόσβλητη από τις δυνάμεις του Σαντάμ. Μη φοβάσαι. Το σπίτι το έχω περιτυλίξει με μαγνητικά ρευστά και γίνει απρόσβλητο. Παρακαλώ, μου δίνετε την Μιγγέν. Όλα θα γίνουν όπως γράφει ο Ιωάννης. Θα σωθούμε, Μιγγέν. Ναι. Μην κουράζεις άλλο τους ανθρώπους. Να μην αφήνουν. Δεν τρέχει. €480 το μήνα για 10 χρόνια. Ό,τι καλύτερο για σένα. Ελπίζω να ζω. Πρέπει να ξεπεράσεις το ίδιο το γεγονός. Το πόσα σου έχει κλέψει δεν έχει καμία σημασία. Αν υπολογίσεις ότι σου καθαρίζει, σου μαγειρεύει, με άλλα λόγια δεν χρειάζεται να πληρώνεις γυναίκα. Μπορώ να σου πω αυτή να σου έρχεται. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Είναι απλά μαθηματικά, φίλε μου. Είχα ένα μικρό, προσωπόντιο. Τον πήρα 16 χρονών από τα ναρκωτικά και τη βίζιτρα. Τον έστειλα σχολείο, του βρήκα δουλειά. Τον γύρισα όλο τον κόσμο, ξόδεψε του κόσμου τα λεφτά. Μέχρι και αυτοκίνητο του πήρα. Τι να το κάνεις. Τσόλι γεννήθηκε, τσόλι θα πεθάνει. Δεν αλλάζει ο άνθρωπος. Με διέλυσε, με μάσησε οικονομικά, με έστειλε σε ψυχίατρο. Ακόμη με αντικαταθλιπτικά είμαι. Μια χασούρα άνευ προηγουμένου. Μια θλιβερή ιστορία. Και πόσο πιστεύεις πως πρέπει να διαθέτει κανείς για να έχει μια σχέση κομπλέ? Εννοώ σεξ, φασίνα, φροντίδα, μαγείραμα κλπ.
Υπολόγισε 600 ευρώ μηνιαίως. Συν σπίτι φαγητό. أنا آسف. Με φάνταχ. Δώσε μια ευκαιρία. Σε παρακαλώ. Μόνο μια ευκαιρία και θα δεις την Χουσέν. Πρέπει να φύγεις από το σπίτι. Εγώ δεν φεύγω από εδώ. Εγώ θα περιμένω εσένα. Εγώ ξέρω έκανα λάθος. Κάνε ό,τι θέλεις. Πήγαινε σε αστυνομία. Πήγαινε σε πρεσβεία. Πήγαινε σε Άργος και πες στα παιδιά. Χτύπησέ με ξύλο. Σκότωσέ με μαχαίρι. Εγώ δεν φεύγω από το σπίτι. Εγώ σ' αγαπώ. Γι' αυτό θα περιμένω. Όσο θέλεις εσύ. Ακόμα και όλη τη ζωή, εγώ θα περιμένω. Γιατί εγώ δεν έχω αγαπώ άλλο σαν εσένα. Εγώ έκανα λάθος και εγώ πρέπει να περιμένω. Εγώ αυτό πρέπει να κάνω. Τίποτα άλλο. Αυτό θα κάνω. Θα περιμένω και θα λέω κάθε μέρα συγγνώμη. Θα περιμένω εσένα. Εσύ θα γυρίσεις πίσω. জনমে ভালোবেসে মরবে নাই একই জনমের ভালোবাসা একই জনমে কাছে আসা একটি চোখে পহলকে পড়তে লাগি যতক্ষণ. Για μένα υπάρχουν δύο λύσεις. Ή θα σηκωθείς και θα φύγεις τώρα και δεν θέλω τίποτα, ή αν θα μείνεις, θα πρέπει να μου δώσεις ένα ποσό που εσύ θα αποφασίσεις ποιο θα είναι. Εγώ έχω πάρει από σένα μόνο 200 ευρώ. Γιατί το κάνεις αυτό, είναι αμαρτία. Είναι. Το κάνω για σένα. Αυτό θα μου δώσεις 1.500 ευρώ. 1.500 είναι πάρα πολλά λεφτά. Ιντσάλα. Άσα με Τζάμαλ. Ελληνικά. Ελληνικά πες το. Να έχεις έφυγε από Καμίλα. Άλλο θέλω να έχω. Τι θέλει. Αυτό που θέλω να μου εξηγήσεις γιατί με κλέβεις. Εγώ είμαι άρρωστο με τα λεφτά. Εγώ θα πάω στη φωτιά από τα λεφτά. Όταν εγώ ήταν 12 χρόνων, είχε πάει σε χωράφι για δουλειά. Ήταν η ώρα τότε που μαζεύαν το καλαμπόκι. Ένας εργάτης πήρε εμένα μαζί λίγο μακριά να μαζεύω. Αυτό εκεί μου έκλεισε το στόμα με χέρι δικό του. Και έκανε σε μένα σεξ με το ζόρι. Εγώ πονάω πολύ. Πάω βάλω φωνές δυνατές, άμα αυτό έβγαλε ένα μαχαίρι και το έβαλε σε λαιμό δικό μου. Αυτό ήταν μεγάλο. Μπορεί και 40 χρονών. Και πολύ βρώμικο. Αυτό κρατάει εμένα κοντά του κάθε μέρα. Γιατί δεν το είπα στον πατέρα σου. Είσαι τρελό. Μπάμπα δικό μου θα σκοτώσει και εμένα και αυτό. Μόλις εγώ πήγα στα 15 χρόνια, πάω και λέω σε αυτό δεν θα έρθω ξανά. Και εγώ δεν βγαίνω έξω από σπίτι δικό μου. Αυτό ήταν κάθεται έξω από σπίτι μέρες. Συνέχεια. Μόνο νύχτα πήγαινε σε γυναίκα του. Άμα κατάλαβα ότι εγώ δεν βγαίνω έξω από σπίτι δικό μου ξανά, μιλάει σε άλλους σε χωριό ότι κάνω εγώ και τέτοια. Ένα βράδυ τα περιμένει με ένα 3. Πιο μεγάλο από μένα. Εσύ δεν ξέρεις τι να κάνεις σεξ και φτύνουν εσένα πάνω σε πρόσωπο. Γι' αυτό εσύ δεν καταλαβαίνει εμένα πολύ. Το
δεν την καταλαβαίνω. Το θέμα είναι να καταλάβεις εσύ ότι είναι δύσκολο να ζούμε μαζί. Μόλις εγώ τελειώνω σχολείο, φεύγω γρήγορα σε όρτα. Και μετά έρχομαι Λάντα. Και λέω Χουσέν, εσύ θα γαμίσει όλο τον ντουνιά. Δεν θα αγαπάς κανένα άλλο εκτός από το Χουσέν. Θα μαζέψεις πολλά λεφτά. Και άμα πας πίσω σε πατρίδα, όλα αυτά θα φυλάνε πόδια δικά σου. Αλλά εγώ δεν ξέρω τι ήταν πάθο με σένα. Και αφήνω τον εαυτό μου να αγαπάει εσένα. Και μετά εγώ τώρα έχω πόνο. Και εσύ δεν μπορεί καταλαβαίνει αυτό. Πώς είναι ο Λαέρτης? Δεν με ενδιαφέρει. Να αντέξει μέχρι τη συναυλία, αυτό με ενδιαφέρει. Μου φτάνει ένας άρρωστος στην οικογένεια. Βλέπει κανένα γιατρό? Τι ανάγκη έχει αυτός? Νόμιζα πως τον αγαπούσες. Τώρα πια τον αγαπάμε όλες. Εγώ, η Μιγγέν, η μάνα μου. Θόρυβη τέλος. Μουσική. Ήθελα να ξέρω τι περιμένεις. Και ήκουσον μεγάλης φωνής, εκ του ναού λεγούσης τις 7 αγγέλης. Υπάγεται και εκχέατε τα 7 φιάλας του θυμού του Θεού εις την γην. Χέσε και κατούρα αμέσως, τώρα. Αλλιώς θα σκόψω τα αρχίδια και θα σε πετάξω έξω από το σπίτι. Ακούς? سلام مادر. خوبین؟ خوشین؟ مادر یونان هستم. الو سلام. مرزنگ خیر؟ جوړی؟ خیر؟ زه خپله یونان کې یم ښه تکړه جوړي. مامبو بوا. یا ماما بوا سا. اسمع بس تقبل لك انا بس مسار معي سلكيني وصلنا والله একই জনমে কাছে একটি চোখে পহলকে পড়তে লাগি بس دق بالك النص তুমি আমার
معاه وخبر شخبارك الله محيي حلب وراسي والله شخبارك والله يعني قاعد خرابة يا شيخ Θέλω μια μεγάλη τσάντα. Πάρε τη βαλίτσα μου από την τουλάπα. Λαού Σαμάχτ, Πέτρο. Θέλω να φύγεις σήμερα, Χουσάμ, τώρα. Εγώ δεν ξέρω πού να πάω. Τώρα. Πέτρο, η Αλεξάνδρα είμαι. Έλα, το ξέρω ότι είσαι μέσα. Πέτρο, είδα το Χουσάμ να φεύγει, άνοιξε μου. Ήθελα να σε δω λίγο πριν τη συναυλία γαμώτο μου. Άκου, είδα ότι δεν απαντάς στα τηλεφωνήματά μου και είπα να σε αφήσω ήσυχο. Σκέφτηκα ότι θα θέλεις να μείνεις μόνος. Η Μιγγέν όμως μου είπε να έρθω να σε βρω. Μου είπε να μην σε αφήσω μόνο, ό,τι και να λες να μην σε αφήσω μόνο. Πέτρο! Λυπάμαι για το γιο σας. Είστε φίλος του Δανιήλ? Ναι. Δεν σας έχω δει. Όταν ήταν μικρό το έπαιρνα στο κρεβάτι μου και παίζαμε. Εγώ έκλεινα τα μάτια και έκανα την πεθαμένη και εκείνο τρόμαζε. Και μετά, όταν άνοιγα τα μάτια δεν χόρταινα τη χαρά του. Κλέφτες. Έχει γεμίσει ο κόσμος κλέφτες. Κι ήτανε μόνος του. Φοβότανε το αίμα, έκοβε τα χέρια του και λιποθυμούσε. Δεν το άντεχε το αίμα. Και τώρα... Αν χρειάζεται τίποτα. Τον αγαπούσατε? Γιατί δεν του το λέτε εσείς? Είστε σόι του, ξαδέρφια του, χωριανοί του. Δεν καταλαβαίνεις εσύ αυτό. Για μας είναι πολύ δύσκολο. Εμείς ήρθαμε από το Άργος να βλέπουμε μόνο εσένα. Να σε παρακαλούμε να το κάνεις. Εσύ είσαι ξένος. Είναι πιο εύκολο. يلا بس خلص شغل انا مر عليك خبرك. Και αν δεν το πω? Θα το μάθεις σε 8 χρόνια που μπορεί να γυρίσεις στην πατρίδα. Τα άλλα, γιάλα.
Πήρες κανένα τηλέφωνο κάτω? Τι έγινε, ποιος πέθανε? Μπαμπά. Η μάνα σου. Ανάουις ατκάλε μάουμι. Ανάουις ατκάλε μάουμι. Ανάουις ατκάλε μάουμι. Εντα όμρι. Να έρθω πάλι σπίτι. Όχι. Συγγνώμη, ξέχασα. Για σένα το να χωρίζει ένας άνθρωπος δεν είναι πρόβλημα. Δεν πρέπει να υπάρχουν χωρισμοί. Αυτό είναι μια εφεύρεση του αστικού τρόπου της ζωής μας. Ναι, βέβαια. Κάτι σαν την κοινωνία των γουρουνιών, των λιονταριών, των περιστεριών που θα ήταν καλύτερη. Ήθελα όμως να ήξερα ποιον κοροϊδεύεις. Τα περιστέρια είναι μονογαμικά. Πόσο καιρό ξέρεις ότι ο Λαέρτης και η Μιγγέν πηδιούνται? Αυτό είναι το πρόβλημα. Η λέξη προδοσία σου λέει τίποτα. Μου θυμίζει τον Ιούδα. Θα μπορούσες να μου το έχεις πει όμως. Δεν θα μπορούσες. Με απογοήτευσε, γάμο του. Από μικρό, ηρεμούσε με το πιάνο. Μαμά, ο Πέτρος φεύγει. Τα παλιόπαιδα. Να φύγουν για την Αλβανία παραμονές της συναυλίας. Θα μπορούσαν να φύγουν μια μέρα μετά. Μην την παρεξηγείς. Νεολαία. Όλα πρέπει να της τα συγχωρούμε. Θα της κάνω μπάνιο και θα τη βάλω να κοιμηθεί.
Καλώς το νούμερο 99. Εγώ είμαι το νούμερο 99. Βέβαια. Ξέρω τα πάντα για σένα. Τι νόμιζες? Εσύ ήσουν το νούμερο 99 του τάγματος των ιερολογητών. Εγώ ήμουν ο αρχηγός, το νούμερο 1. Σε φωνάζαμε άγγελο και σε είχα υπό την προστασία μου. Ήσουν δεν ήσουν 16 χρόνια. Όλοι μου λέγανε καλά, τι το θέλεις αυτό το κούτσικο μαζί σου. Ήσουν ένα μικροκαμωμένος. Και διαολάκι τους πείραζες όλους. Εγώ δεν άφηνα κανένα να σ' αγγίξει. Σκοτώθηκες πριν από μένα. Εγώ είδα το θάνατό σου. Μιλάω με το νούμερο 99. Πάρε αργότερα. Έλα μαζί μου. Ο Αλή είναι ένας από τους Τούρκους που έσφαξαν οι ιερολογίτες. Έτσι δεν είναι, Αλή? Ναι. Φέρ' το. Εδώ θέλουν να πάνε εμένα και σένα. Θέλουν να μας κλείσουν εδώ μέσα για πάντα. Η μεταγωγή θα γίνει με αραμπάδες. Πίσω από το βουνό δεν είναι το ποτάμι? Ναι. Βάλε το σπίτι πίσω. Μη φοβάσαι. Εγώ είμαι εδώ. Τους ελέγχω όλους και όλα. Όπως παλιά. διαλέκτη.
Καλές τιμές είπαμε. Πόσα θες?